Γεια σας παιδιά, είμαστε οι Noob Gamers. Είμαι ο Δημήτρης Και εγώ ο Κώστας. και σήμερα θα παίξουμε για πρώτη φορά Spin Tires. Θα παίξουμε single player. Πρώτος θα παίξω εγώ και μετά ο Δημήτρης. Ωραία. Οπότε πάμε να ξεκινήσουμε. Player. Ποιον χάρτη θέλεις Κώστα? Ποιος είναι καλός? Εγώ επειδή έχω παίξει λίγο, ξέρω πολλά το Hill. Θες να παίξεις εσύ το Hill? Βάλω. Ωραία. Πάμε να παίξουμε το Hill. Ωραία. Μισό να το χαμηλώσω λίγο επειδή είναι... Ωραία, τώρα καλά είναι. Λίγο πιο δυνατά ίσως. Και... Ας ξεκινήσουμε. Βάλουμε all wheel drive. Όχι. Πίσω. Αυτόμα. Ωραία, τώρα είμαστε εντάξει. Δημήτρη, το D-Flock ποιο είναι? Ωραία. Αλλά στο hardcore και έτσι για να βάλεις το Φίλε, είχα κολλήσει στην αρχή, απλά λέω. Είχα κολλήσει στην αρχή. Πώς το βλέπεις μέχρι τώρα το παιχνίδι Κώστα? Καλό, αλλά είχα κολλήσει στην αρχή. Δεν πειράζει μόνο. Πώς είναι? Α, κουνιέται πολύ. Το σου βγάζει. Πού πρέπει να πάω? Να πάω που να είναι εγώ τώρα ή να κάνουμε το objective? Δεν ξέρω. Περίμενε για λεπτά. Να βάλουμε χειρό σπίτι. Να παίξω εγώ τώρα λίγο. Να το ξεκινήσω, να σου ξεκλειδώσω το... Λοιπόν παιδιά, Δημήτρης εδώ. Πάμε να το ξεκινήσουμε λίγο. Ναι, φυσικά. Στο hardcore δεν μπορούμε να γυρίσουμε στο garage με ένα κλικ. Πες. Ας βενζίνη. Πάμε παιδιά λίγο να το σανιδώσουμε. Λοιπόν, τώρα πάμε να πάρουμε ένα attachment το οποίο θα μας βοηθήσει να ξεκλειδώσουμε τον garage, να έχουμε 4 garage points. Θα έχουμε 4
πόντους για τον γκαράζ και έτσι θα μπορέσουμε να το ξεκλειδώσουμε και να μπορούμε να πηγαίνουμε εκεί. Λοιπόν, βάζουμε αυτό και βάζουμε το... Να, αυτό είναι τρένο εκεί πίσω. Ναι. όχι. Όχι, δεν έχω Κώστα. Είναι τρένο όπως το έπρεπε. Πάμε λίγο. Τώρα να δούμε λίγο, μπορούμε να πάρουμε αυτό. Και θέλουμε γκαράζ, τώρα το βάλαμε. Να βάλουμε τα λίγο μεγαλύτερα λάστιχα για να έχουμε περισσότερο traction. Και τώρα πάμε να φύγουμε. Εντάξει, αυτόματο. Στο αυτόματο δεν έχω τα diff-lock και τα all wheels. Το all wheels μάλλον το έχω, το diff-lock δεν έχω. Και γι' αυτό προτιμώ να πω εδώ. Οπότε τα έχω όλα. Let's go. Το έχουμε. Αλλά μέχρι να βγούμε λίγο σε πιο σταθερό έδαφος θα πηγαίνουμε λίγο αργά. Πάμε και λίγο από αυτό το view. Σ' αρέσει? Μάλιστα. Σε ζαλίζει λίγο μετά από πολλή ώρα. Παιδιά, έτσι όπως το βλέπω, μάλλον σήμερα απλά θα ξεκλειδώσουμε τον γκαράζ και κάποια άλλη στιγμή θα κάνουμε κάτι παραπάνω. Διότι άμα προσπαθήσουμε να κάνουμε και το objective σήμερα θα βγει λίγο τεράστιο το βίντεο και θα βαρεθείτε κι εσείς να το βλέπετε, διότι όπως και να έχει είναι spin tires και δεν σας αρέσει σε όλους. Αν και τώρα είναι αρχή και είμαστε λίγοι, οπότε εντάξει. Όπως είχαμε πει και στο προηγούμενο βίντεο, παιδιά, αν σας αρέσουν τα βίντεο τώρα που είναι αρχή, κάντε like εκεί, subscribe, αφήνετε και τα comments σας να βλέπουμε τι γνώμη έχετε, αν σας αρέσουν κτλ. Έτσι ώστε να μπορέσουμε να φτιάξουμε μια μεγάλη παρέα και να μεγαλώσουμε το κανάλι όσο πιο γρήγορα μπορούμε, έτσι ώστε να μπορούμε και εμείς να ανεβάζουμε περισσότερα βίντεο άμα ξέρουμε ότι έχουμε ένα αρκετά μεγάλο κοινό, διότι τώρα εντάξει έχουμε 10 προβολές στο προηγούμενο βίντεο αυτή τη στιγμή που γράφουμε αυτό το συγκεκριμένο βίντεο. Οι 4 είναι από τους γονείς μας και από τις θείες μας και οι άλλες 6 είναι από κανένα 2 φίλους τους οποίους τους είπαμε να μας δούνε και οι υπόλοιπες 1-2 είναι από viewers εσάς. Τώρα μακάρι να γίνουμε γρήγορα πολύ και να μπορούμε και εμείς. Είναι το diff-lock, όταν το έχεις πολλή ώρα στο hardcore κάνει σαν να υπερθερμαίνεται και να πρέπει να το βγάλεις. Αυτό. Θέλω να πάρεις το. Ρε. Πάμε να τους ανιδώσουμε λίγο. Και να τους ανιδώσουμε. Αυτό έτσι όπως είναι. Κουνιέται. Δεν νομίζω. Μάλλον στον κρεμό θα πέσουμε από τα δεξιά.
Να και λίγο αυτό το view σε όσους αρέσει έτσι να το βλέπουν λίγο first person. Αν και δεν είναι αυτό first person, αλλά εντάξει. Είναι ό,τι κοντινότερο υπάρχει. Είμαστε κοντά στο γκαράζ, εδώ στο πλάι είναι. Τώρα για να κερδίσουμε και χρόνο, κοίτα εδώ, ένα κολπάκι. Κολπάκι, εντάξει. Δεν σ' άκουσα. Κάτσε στα δέντρα. Ξέρεις πόσο καιρό παίρνει να μεγαλώσουν αυτά. Κοίτα, στο παιχνίδι ήσαμε, ξέρω εγώ, 30 δευτερόλεπτα. Μια χαρά. Λοιπόν, τώρα να βάλουμε λίγο τα Bolt Wheels και να πάμε να κάνουμε κανένα clocking. Βγάλουμε. Αυτό. Έχει ένα εδώ κοντά. Πάμε να το βγάλουμε. Από εδώ μέσα πρέπει να είναι. Να το. Τώρα κάτι βγάλαμε, αλλά έχει εδώ το άλλο το μεγάλο. Πάμε να βγάλουμε και εκείνο, Κώστα. Πάμε. Έχουμε χρόνο, έτσι. Ναι, έχουμε. Τώρα το θεματάκι μας είναι να βγούμε από εδώ μέσα. Λοιπόν, να κάνω winch. Σας το δείξω και εσάς πως είναι. Αν μπορώ, δεν μπορώ. Να πάρουμε λίγη φορά. Με. Από εκεί ξέρεις τι έχει, βράχους μάλλον και θα γλιστράει. Πάμε λίγο ακόμα winch. Λοιπόν παιδιά, πάμε να βγάλουμε και το άλλο clocking.
και να τελειώσουμε το βίντεο. Όπου κοίτα εδώ, το βάλε στο high, άρχισε και έσκαβε. Να πει και το άλλο. Πάγαμε και λίγο damage. Εντάξει, άμα σκεφτείς ότι παίρνει 600 damage είναι λίγο. Πρέπει να ξεκλειδώσαμε και αυτό το clocking και τώρα μπορούμε να δούμε λίγο τι γίνεται. Άντε πάμε να κάνουμε rescue στο garage. Και πάλι ξεχνάω ότι είμαστε στο hardcore και δεν μπορούμε να πάμε έτσι στο garage, άρα να το βγάλω. Τώρα εδώ βρήκε να κολλήσει. Εντάξει, δεν είναι δύσκολο. Και βγήκαμε από ό,τι είδατε με το winch πολύ εύκολα. Σχεδόν απ' έξω είμαστε. Δεν ήθελα. Λοιπόν παιδιά, αυτό ήταν το Spin Tires. Άμα σας άρεσε, πέστε σηκώστε γιατί εσύ δεν έχεις μιλήσει σχεδόν καθόλου. Κάντε like. Αν θέλετε να δείτε και άλλα πράγματα από εμάς, ενημερώνεστε για το κανάλι μας, κάντε εγγραφή στο κανάλι μας. Και share άμα θέλετε το μοιραστείτε αυτό το βιντεάκι με τους φίλους σας. Αυτά πάνω κάτω. Θα λέμε την επόμενη. Γεια σας.